Οι φορητές εικόνες βρίσκονταν παντού, στις εκκλησίες, στους τάφους, στα σπίτια. Στα πρωτοχριστιανικά χρόνια οι εικόνες ήταν οι προσωπογραφίες των Αγίων, οι οποίες τοποθετούνταν πάνω στον τάφο τους, ώστε οι πιστοί να τους βλέπουν. Αργότερα αυτές οι εικόνες έγιναν αντικείμενο λατρείας. Αν παρατηρήσουμε τις εικόνες ενός Αγίου που έχουν κατασκευαστεί σε διαφορετικές εποχές, θα διαπιστώσουμε ότι, παρόλη την πάροδο του χρόνου, ο Άγιος είναι ζωγραφισμένος σχεδόν με τον ίδιο τρόπο. Έτσι, βλέπουμε Αγίους να είναι ζωγραφισμένοι πάντοτε νέοι, όπως για παράδειγμα ο Άγιος Γεώργιος. Άλλοι ζωγραφίζονται πάντα ηλικιωμένοι, όπως οι τρεις ιεράρχες. Ο Άγιος Δημήτριος φοράει πολεμική εξάρτηση. Συχνά κάποιο σύμβολο ζωγραφίζεται δίπλα στον Άγιο. Δίπλα στην Αγία Ελένη υπάρχει πάντα ο Σταυρός, γιατί εκείνη τον βρήκε. Ο Άγιος Γεώργιος εικονίζεται μαζί με το δράκο που σκότωσε. Στις εικόνες του Αγίου Νικολάου, προστάτη των θαλασσινών, υπάρχει πάντα κάποιο ναυτικό θέμα. Αυτή η σταθερότητα στην αναπαράσταση των Αγίων προσώπων βοηθούσε και τον πλέον αγράμματο πιστό να καταλάβει ποιος Άγιος εικονιζόταν.